Βέβαια, περισσότεροι όσοι είστε εδώ ντόπιοι ξέρετε ότι σήμερα έχουμε την κεντρική προεκλογική συγκέντρωση με ομιλητή τον πρόεδρο του κόμματος, τον Αλέξη τον Τσίπρα, στις 7.30 ώρα. Επομένως, εκτός από αυτά τρέχουμε και για τις λεπτομέρειες. Γνωρίζετε ότι και καταλαβαίνετε ότι βρισκόμαστε στην πιο κρίσιμη εκλογική μάχη των τελευταίων 40 χρόνων. Είναι μια εκλογική μάχη που θα κρίνει, κατά τη γνώμη μας, αν η Ελλάδα θα συνεχίσει να πορεύεται σκληφτή ή αν θα μην θα σηκωθεί όρθια. Αν θα υπάρξει πλέον αξιοπρέπεια και στο ελληνικό πολιτικό σύστημα και για τους Έλληνες. Ζητάμε τη στήριξη όλων σας για να μπορέσουμε με τη βοήθεια του ελληνικού λαού να συμβάλλουμε έτσι ώστε να ανορθωθεί η χώρα, να επανεκκινήσει η οικονομία, να ξαναποκτήσουν δικαιώματα οι άνθρωποι και την ανεξαρτησία η χώρα. Ξέρετε, γιατί έχουμε με τους συλλόγους σας πολλές φορές βρεθεί, ποιες είναι οι θέσεις του ΣΥΡΙΖΑ για τα ζητήματα που σας απασχολούν. Έχουμε τονίσει ότι για μας αυτό που έγινε, με τον τρόπο που έγινε, το κούρεμα είχε πάρα πολλές αδικίες, με αυτή την έννοια. Οι μικροί, δηλαδή όσοι έχουν αναφημία 100 κιλοβάτ, και τα οικιακά για μας αποτελούν πρώτη προτεραιότητα να επανεξετάσουμε από μηδενική βάση. Οι τράπεζες, στα πλαίσια αυτά θεωρούμε ότι είναι και θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν έτσι ώστε οι τράπεζες να συμμετάσχουν στο κούρεμα. Εξάλλου ήταν δέσμευση της σημερινής πολιτικής ηγεσίας προς τους εκπροσώπους σας ότι οι τράπεζες θα συμμετείχουν. Με το ΣΥΡΙΖΑ όπου στην κυβέρνηση, όπου θα ασκήσει πλήρως τα δικαιώματά του το δημόσιο, αφού το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας θα περάσει πραγματικά στα χέρια του δημοσίου και το δημόσιο θα αποκτήσει κοινές μετοχές, θα τροποποιήσει την υπάρχουσα σύμβαση κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, ώστε να μπορεί να ασκήσει τα δικαιώματά του στην πλειοψηφία του μετοχικού κεφαλαίου των τραπεζών. Γιατί δεν είναι δυνατόν να φορτώνει ο ελληνικός λαός το χρέος των τραπεζών και οι τράπεζες να συνεχίσουν να λειτουργούν με τον τρόπο που λειτουργούν και να μην δέχονται να συμμετάσχουν στο κούρεμα και αυτές. Εμείς λοιπόν, με βάση τα όσα σας έχουμε διατυπώσει, ισχύουν, θα επανεξετάσουμε με διάλογο με τους εκπροσώπους σας από τη δυτική βάση. Παραλαμβάνω, προτεραιότητά μας, για να είμαστε καθαροί απέναντί σας, αποτελούν τα οικιακά και τα φωτοβολταϊκά μέχρι 100 κιλοβάτ ανά αφημί. Για να γίνουν αυτά, απαιτείται βέβαια μια ισχυρή κοινοβουλευτική πλειοψηφία του ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτό σας ζητάμε σήμερα, 2 εβδομάδες πριν τις εκλογές, να στηρίξετε με όλες τις δυνάμεις το ΣΥΡΙΖΑ έτσι ώστε να υπάρξει μια ανατροπή των ασκούμενων πολιτικών στην Ελλάδα. Δεν χρειάζεται σήμερα ως ευθυνόμενος να σας πω ποια είναι η κατάσταση, τη γνωρίζετε και ξέρετε ο καθένας καλύτερα από εμάς. Τη γνωρίζουν τα νέα παιδιά και τη γνωρίζουν οι γονείς των νέων παιδιών που επιστήμονες φεύγουν στο εξωτερικό. Και αυτή η κατάσταση και αυτή η καταστροφή πρέπει να σταματήσει. Το πρόγραμμα μας είναι διατυπωμένο, οι άμεσες δεσμεύσεις μας είναι γνωστές. Όσοι είσαστε το απόγευμα, σας καλούμε να είσαστε παρόντες και στο κλειστό σε 7.30 ώρα στην ομιλία του Προέδρου μας, όπου θα αναπτύξει πλήρως τις προγραμματικές δεσμεύσεις του ΣΥΡΙΖΑ για την επόμενη μέρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ τον κύριο Πετράκο να πω την εμπειρία που έχω μέχρι σήμερα από τον ΣΥΡΙΖΑ είναι ότι υπάρχουν
τεχνοκρατικά καταρτισμένα επαρκώς στελέχη στο ΣΥΡΙΖΑ, με τα οποία το διάστημα της οριζόντιας επονίδης της εισφοράς και περικοπής είχαμε συνεργασία και συνομιλία. Ο ΣΥΡΙΖΑ και ο κ. Πετράκος στη Βουλή και ανάγκη παραμετροποίησης, άρα από εκεί είχαμε στήριξη. Κανείς δεν ήθελε τις υπερβολές και τις ανισότητες. Οπότε θεωρώ ότι αν υπάρξει την επάβολη των εκλογών μια κυβέρνηση με αυτοδυναμία ΣΥΡΙΖΑ ή με κορμό των ΣΥΡΙΖΑ, θα έχουμε να συζητήσουμε αν υπάρχουν ποιες είναι αυτές οι αδικίες ή ποιες είναι οι πολιτικές που θα ακολουθούν με επαρκώς καταρτισμένα στελέχη και εμείς πάντοτε, όπως κάναμε και όταν ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν στην αντιπολίτευση, συνεργαστήκαμε και για την κατανομή του ελλείμματος και για την παραμετροποίηση και για τη διαχείριση των οικονομικών. Μας έχει καλέσει επανειλημμένα στην κοινοβουλευτική του ομάδα και επίσημα στο κτίριο της Βουλής, στο κοινωνικό της Βουλής, αλλά και στο κτίριο στην Μητροπόλεως και έχουμε μιλήσει όλα τα στελέχη. Εγώ τουλάχιστον οφείλω να ενημερώσω τα μέλη για αυτά τα οποία έχω αποτυπώσει αυτό το διάστημα και να τα πω με το χέρι στην καρδιά, χωρίς φόβο και πάθος, διότι πράγματι η ελληνική κοινωνία διέρχεται μια περίοδο στην οποία πρέπει επιτέλους να υπάρχει ένας πάτος. Δεν μπορούμε συνεχώς να τρώμε σάκες. Βεβαίως αυτό πρέπει να προχωρήσει με τρόπο σωστό, επαρκώς δημοκρατικά συγκεκριμένο και επαναλαμβάνω, νομίζω ότι υπάρχουν τα στελέχη, άλλωστε ένα κόμμα το οποίο έχει τα ποσοστά πλέον που έχει ο ΣΥΡΙΖΑ, προφανώς είναι ένα κόμμα πλατιάς κοινωνίας, δεν είναι ένα κόμμα το οποίο είναι του 2%, είναι ένα κόμμα του 30% και Πετράκο τώρα πόσο δίνουν δημοσκοπήσεις. Ελπίζουμε να είμαστε πάνω από 36. Το λέω τα τελευταία νούμερα, δεν ξέρω. Οπότε εκεί υπάρχουν όλα τα κόσμια κομμάτια της κοινωνίας που υπάρχουν σε οποιοδήποτε κόμμα αυτού του μεγέθους. Τούτου λεχθέντος, εγώ δεν έχω να πω κάτι άλλο. Θα παρακαλέσω τον κύριο Πετράκο να καθίσει να φάει μαζί μας, να πάρει την ανάσα. Μπορούμε να κάνουμε και κάποια ερώτηση. Αν μπορεί να δεχτείτε κάποιες ερωτήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ερωτήσεις. Κύριε Πετράκο, Τι συγκεκριμένο θα μπορούσατε να γίνεται. Πραγματικά όλα αυτά που είναι πολύ ωραία. Συγκεκριμένο σήμερα έχουμε. Αυτά μπορούμε να τα συζητήσουμε σε μια στιγμή. Να σας πω τώρα, έρχομαι από τη Μεσσηνία και πρέπει να καταλαβαίνετε ότι και σας ευχαριστούμε που είναι δύσκολη. Αλλά έχουμε με τους φορείς σας, είμαστε σε διαρκή επικοινωνία και διάλογο. Όσοι το γνωρίζουν, το ξέρουν. Να σας βάλω τώρα μολύβι και χάρτη, δεν όχι, προς Θεού. Έδωσα τις βασικές αρχές. Αυτό. Κύριε Πετράκο, μόνο μια συγκεκριμένη ερώτηση σχετικά με την αυτοκρατική βάση επανεξέταση των οικιακών και των κάτω από 100 κιλοβάτ ανάφημη, πιθανόν θα χρειαστούν κάποια χρήματα για να χρηματοδοτηθεί αυτή προς το θετικό επανεξέταση. Αυτά τα χρήματα από πού θα προηγηθούν? Όπως είδατε, η πρότασή μας συνδυάζεται με την ανάγκη να συμμετάσχουν οι τράπεζες, που είναι το βασικό στοιχείο, και δεύτερον, είναι γνωστή η άποψή μας σε σχέση με την κατάργηση των αποδεικτικών διαθεσιμότητας σχέσης. Γνωρίζετε ότι ο αγώνας που έδωσε η ΣΥΡΙΖΑ για την κατάργηση του μηχανισμού ανάκτησης μεταβλητού κόστους ήταν αυτός ο οποίος είχε αποτελέσματα και στρίμωξε την κυβέρνηση και επιτέλους καταργήθηκε. Ήταν προκλητικά τα ποσά τα οποία δίνονταν κάθε χρόνο, πάνω από 470 εκατομμύρια. Τώρα μου λέτε πού θα τα βρούμε, θα καθίσουμε κάτω, νομίζουμε ότι υπάρχουν οι δυνατότητες. Άμα η κατεύθυνσή μας και η βούληση υπάρχει προς αυτή την κατεύθυνση. Και νομίζω ότι αν, ας πούμε, η μείωση του επιτοκίου των τραπεζών και η μείωση του επιτοκίου είναι πολύ βασικό και συνδυάζει και ανακουφίζει. Εμείς κανένας άνθρωπος δεν θέλουμε να βάλει από την τσέπη του, γιατί υπάρχουν και σήμερα κάποιοι που βάζουν από την τσέπη. Αυτά που ο κύριος Βίτσας κάτι είπε προχθές. Για κάποιο κούρεμα σε κιλοβατόρες, υπέρ κάποιο. Τι να σας πω τώρα, είπε που λες. Πώς να το μεταφράσουμε και εμείς τώρα? Αυτή την κατεύθυνση, αυτή την ξέρουμε, την έχουν επεξεργαστεί. Το γνωρίζουν οι άλλοι. Προσπαθούμε να το μεταφράσουμε και γι' αυτό. Τράπεζες δεν έχουμε συζητήσει. Μα οι τράπεζες, για μας οι τράπεζες πρέπει, οι τράπεζες συζητάς όταν οι τράπεζες έχει τη μετοχή. Σήμερα γνωρίζετε πολύ καλύτερα ότι το δημόσιο, ενώ έχει φορτωθεί όλο το χρέος, έχει προνομιούχες, έχει πάρει προνομιούχες μετοχές. Έχει γίνει αυτή, επιτρέψτε μου να πω την έκφραση, η απάτη. Ο φορολογούμενος πολίτης πληρώνει για τα 80 δις και το δημόσιο δεν μπορεί να ασκήσει τα δικαιώματά του. Αυτό είπαμε και αυτό ανακοίνωσε και ο Γιάννης ο Δραγασάκης, επικεφαλής του προγράμματος, ότι η πρώτη μας ενέργεια είναι οι τράπεζες. Θα κάνουμε μια τροποποίηση και θα πούμε οι μετοχές είναι κοινές. Άρα έχει στην Πειραιώς 75%.
έχει στην Α 56%, έχει στην Εθνική 64%. Συνεπώς ασκεί τα δικαιώματα. Από εκεί δεν θα συζητήσω με το Σάλα. Δεν είναι δυνατόν να συζητήσω με το Σάλα. Γιατί να συζητήσω με το Σάλα? Ο Σάλας θα πει όχι. Απλά είναι τα πράγματα, δεν το ανήκει η τράπεζα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ και του κάθε Σάλα. Δεν λέω και προσωπικά, δεν έχω τον άνθρωπο, το ξέρω, δεν με ξέρει. Αυτό είναι το ζήτημα για όταν λέμε με τις τράπεζες. Πέρα από το πλαίσιο το οποίο υπάρχει τώρα και αυτά τα οποία μας είπατε, ότι είναι ρυθμίσεις που μπορεί να γίνουν την επόμενη μέρα. Υπάρχει ένα πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο που λειτουργούμε, υπάρχει η ανεισπραξιμότητα της ΔΕΗ, έχει φτάσει στο 1,8 δις αυτή τη στιγμή και παρόλη τη λογιστική τακτοποίηση του θέματος του ελλείμματος, έχουμε ταμειακό έλλειμμα, το οποίο μεγενθύνεται. Αυτό που απαιτεί την επόμενη μέρα μια λύση για να μπορέσουμε να πληρωθούμε. Γιατί ήδη ξαναπηγαίνουμε στους 5 μήνες υπερημερία. Υπάρχει και η πρόταση στο πρόγραμμά σας για την κάλυψη 300 περίπου χιλιάδων καταναλωτών της ΔΕΗ που σήμερα δεν έχουν ρεύμα. Αν κατάλαβα καλά, πέραν των κοινωνικών τιμολογίων που υπάρχουν, 300.000 περίπου πελάτες που έχει διακοπεί η ενέργεια θα επανασυνδεθούν και αυτό όλο δεν συμβάλλει στη μεγιστοποίηση. Ποιος θα το πληρώσει? Όλα μέχρι σήμερα και αυτά που οφείλει το κράτος στη ΔΕΗ δεν τα καταβάλει μέχρι σήμερα. Όλο αυτό και η ελπίδα του καθενός από αυτούς που μπορούν να πληρώσουν, ακούγοντας αυτές τις εξαγγελίες, νομίζω θα συντείνει στο όλοι να κρυφτούν πίσω από αυτό και να μην καταβάλει κανένας τα χρήματα που πρέπει να καταβάλει στη ΔΕΗ. Είναι ένα πρόβλημα που μεγενθύνεται πολύ γρήγορα. Ο κόσμος κατά τη γνώμη μας δεν καταβάλει γιατί δεν έχει. Ναι, φυσικά. Γι' αυτό αποδεικνύεται ότι γίνονται ρυθμίσεις και στη συνέχεια δεν μπορεί να ανταποκριθεί στις ρυθμίσεις. Άρα, αν δεν σηκωθεί η οικονομία, και αυτό δεν γίνεται την επόμενη μέρα, εννοείται δεν γίνεται την επόμενη μέρα. Αλλά το πρόγραμμά μας, αυτές οι άμεσες δεσμεύσεις τα 2 πρώτα χρόνια που λέμε, που εξέγγειλε ο πρόεδρος μας στη Θεσσαλονίκη και το επαναβεβαίωσε την προηγούμενη Κυριακή στην Αθήνα, νομίζουμε ότι συμβάλλουν προς αυτή την κατεύθυνση. Εννοείται, αγαπητέ κύριε, ότι για μας προηγείται να μην έχει κανένας άνθρωπος, πώς το λέμε, να μην υπάρχει άνθρωπος χωρίς ρεύμα. Σε καταλαβαίνουμε και σένα, να σου το πω, να είμαι ειλικρινής, σε καταλαβαίνουμε και σένα, αλλά προηγείται αυτός, το να είμαι απολύτως ειλικρινής, εννοείται. Και το κόστος αυτό δεν το αμφισβήτησε, για να δείτε ότι στον τομέα, αυτό που είπε ο κύριος Λουμάκης, στον τομέα μας, ό,τι λέμε είναι κοστολογημένο, κάποια νούμερα τα αμφισβήτησαν. Εμείς το βγάλαμε 59,4 εκατομμύρια και το Γραφείο Προϋπολογισμού της Βουλής στην δική μας εξαγγελία την έβγαλε 50. Λιγότερο από ό,τι βγάλαμε εμείς. Αυτό δείχνει ότι τουλάχιστον εδώ που όσοι μας σε αυτό το τομέα δουλεύουμε πολύ σοβαρά και αυτό που λέμε το έχουμε μετρήσει. Δεν είναι δυνατόν. Ποιος θα το πληρώσει? Για να... Τα 59 ποιος θα τα πληρώσει? Τα 59 ποιος θα τα πληρώσει? Θα τα πληρώσει η ΔΕΗ. Ένα λεπτάκι. Ποιος θα τα πληρώσει? Αυτή είναι η ερώτηση. Ποιος θα τα πληρώσει? Τα 59 εκατομμύρια ο κρατικός προϋπολογισμός. Μπράβο, αυτό είναι η απάντηση. Πάντως να πω για το θέμα αυτό που είπε ο κ. Πετράκος. Μα είναι, το πρόγραμμα μας, εντάξει, τρέχουμε, σήμερα είμαστε, δεν είμαστε, μπορούμε να... το πρόγραμμά μας είναι 11,4 δις και τα έσοδα, και από πού θα τα βρούμε, λέμε ότι μπορούμε να τα έχουμε 12. Δηλαδή, οι εξαγγελίες του ΣΥΡΙΖΑ για τα άμεσα μέτρα είναι 11,382. Και αυτά που και από πού θα τα βρούμε, λέμε ότι έχουμε πηγές 12. Άρα είναι καλυμμένο. Δεν μπερδεύονται το δωρεάν ρεύμα με τη δική σας υπόθεση. Η κατάσταση φυσικά είναι υπάρχει τραγωδία αυτή την ώρα. Τη στιγμή που ο κόσμος δεν έχει να πληρώσει και οι ληξιπρόθεσμες έχουν φτάσει στα 2 δις. Είναι πολύ σοβαρό πράγμα αυτό το ζήτημα. Αλλά ξέρετε πόσες σπατάλες γίνονται και οι εργολάβοι Από Ναύπλιο μέχρι εδώ 6,5 ευρώ διόδια. Ξέρω πολύ καλά.
Και την πρώτη μέρα που έπεσε χιόνι, και την πρώτη μέρα που έπεσε χιόνι στην Πελοπόννησο, την πρώτη φορά πριν από 15 μέρες, ο δρόμος έκλεισε. Και ο δρόμος έκλεισε. Να σε πληροφορήσω. Εγώ και ο Γιώργος που είναι από εδώ. Έκλεισε ο δρόμος. Ποιος, και μας λέγανε ότι τα δίνουν στους. Πληρώνουμε ακριβά διόδια, αλλά τουλάχιστον θα είμαστε εντάξει ήσυχοι. Την πρώτη μέρα έκλεισε, τα γνωρίζω. Λοιπόν, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Τι να κάνουμε, τρέχουμε, σημειάστε.